Δébora, ascoltami. Φύγανε οι κυρίες. Ναι, μπαμπά, τώρα ξύπνησες. Ναι, για και πολλές κουβέντες δεν θέλω. Γιατί, τις κακές σου έχεις. Πρέπει να παραδώσω 5 τραγούδια στην εταιρεία να τραβηχτούν δίσκους. Καταλαβαίνεις τι σοχάδα έχω. Και γιατί. Γιατί δεν έχω έμπνευση να γράψω στίχους. Έπηξα πια να γράφω τα ίδια και τα ίδια. Βάλε να σου γράψουνε στίχους. Ποιος, όλο κοτσάνες μου φέρουνε. Φτιάξε μου ένα καφέ να φτιάξω λίγα κεφάλι. Αμέσως, μπαμπά μου. Μα, ορίστε, εμείς βγάζουμε την πέμπελη για να οικονομήσουμε με τα άσματα και οι κυρίες παίζουνε κουκάν και πράσινους ύπους. Το καφέ, Σοφία. Με στέναξες, με σούρωσες και με έκανες κουρέλι. Με ζάλισες, με φλόμωσες και αν φύγεις δεν με μέλει. Πολύ ωραίο, πολύ εντάξει. Σοφία, το καφέ. Εμπούχτησα, βαλάντωσα και άλλο δεν αντέχω. Θα κάνω έγκλημα βαρύ στις φυλακές να τρέχω. Με πολύ νόημα και πολύ νταλγά. Σοφία, για έλα εδώ βρε. Τίτλος Πεθερόπληκτος. Πεθερόπληκτος. Πολλά τάλαρα. Πολλά τάλαρα. Τι είπατε και φωνάζεις καλέ μπαμπά. Έμπνευση σου ήρθε. Όχι, αλλά με αυτά που βρήκα θα μου έρθει κάργα. Ποιανού είναι αυτά. Ξέρω εγώ, είναι της κυρίας Ολυμπίας. Γράφουμε τους πόντους για το κουμκάν. Εδώ έχει ψωμί. Άκου άλλο. Ο πεθερόπληκτος. Όποιοι το θάρρος δείξουνε σε αυτόν εδώ το βίο, τις πεθερές να πνίξουνε, θα πάρουνε βραβείο. Ωραία είναι, πλάκα έχει. Ωραίο, πλάκα, θα σκίσει. Έτσι και του ρίξω και την πενιά. Σοφία, αμολύσου. Να πάω πού. Σε αυτή τη Μαντάμ Ολυμπία, πώς τη λένε, και πες μου, είπε ο πατέρας μου, ό,τι στίχους έχεις, τους κλείνει να τους κάνει τραγούδια. Και τα κέρδη μισά-μισά από τα ποσοστά. Καλά, όταν τη δω της το λέω. Όχι όταν τη δεις τώρα, γιατί η αγορά έχει κρίση από τραγούδια. Εδώ πιάσαμε λαγό, τον αφήσουμε.